τα forward. Άσογο το σούτ από τον Καλλινικίδη, rebound από τον Τόντιτς. Και πλέον μία επίθεση για την ομάδα του Ηλυσιακού. Η μπάλα είναι στα χέρια του Καρίδα. 5 δευτερόλεπτα πλέον. Θα πάρει το screen από τον Τόντιτς και θα σηκωθεί να σουτάρει για 3. Θα ευστοχίσει ο Σάκης Καρίδας για το 21-20. Γυρίζει και αφιερώνει στον κόσμο του Ηλυσιακού. 21-20 λοιπόν, κρατούσε το τέλος, το καλύτερο για το τέλος ο Καρίδας με αυτό ακριβώς το σουτ. 21-20 ο Ηλυσιακός που μειώνει με την λήξη της πρώτης περίοδου. Μια ωραία κίνηση που την κάνει ο Καρίδας συνέχεια. Αν η άμυνα δεν κολλήσει πάνω του όπως πριν ο Μπόιτ και τον αφήσει ή προσπαθήσει να περάσει από πίσω στο pick and roll, τότε ο Καρίδας είναι σίγουρο ότι θα πάει στο τρίποντο. Και βέβαια αυτή τη στιγμή έδωσε ένα τρίποντο που βοήθησε τον Ηλυσιακό να είναι πάλι κοντά στο σκορ. Εδώ είναι και τα συγκεντρωτικά στατιστικά από τον αγώνα. Εμείς θα κάνουμε μια σύντομη διακοπή και παραρχόμαστε για την έναρξη του δεύτερου δεκαλέπτου. Επιστροφή στο γήπεδο του Ηλυσιακού. 21-20 προηγείται η ΑΕΚ μετά από 10 λεπτά αγώνα. Εδώ και τα συγκεντρωτικά στατιστικά. Η ΑΕΚ που έχει πάρει 7 επιθετικά rebound. Ένα στοιχείο Γιώργο Βλασόπουλε που ασφαλώς της δίνει το δικαίωμα για εισάριθμες νέες δεύτερες επιθέσεις. Σίγουρα. Και βέβαια ένα μεγάλο συν στο παιχνίδι της. Βέβαια και αυτό το είδαμε γιατί κάποιες στιγμές ολιγορήσαν οι παίχτες του Ηλυσιακού στο αμυντικό rebound. Οπότε δόθηκε η δυνατότητα για δεύτερη επίθεση και συν 2-3 λάθη στο τέλος των επιθέσεων αυτή τη στιγμή του δεκαλέπτου για τον Ηλυσιακό δώσανε την ευκαιρία στην ΑΕΚ να προηγηθεί. Παρ' όλα αυτά βραχία κεφαλή ενός πόντου. Σίγουρα. Κατά πάσα πιθανότητα έτσι θα πάει όλο το παιχνίδι. Διακυβεύονται πάρα πολλά. Το δεύτερο δεκάλεπτο ξεκίνησε. Μπάξτερ. Καρίδας, Χατζής, Τόντιτς και Ντόσον οι υπόλοιποι για την ομάδα του Ηλυσιακού. Χατζής θα ευστοχίσει και θα ξαναβάλει μπροστά τους γηπεδούχους. Με αυτό το χαρακτηριστικό στυλ. Μπόιτ, Ντικούδης, Μάντιτς, Νικολαίδης και Δοργοφίκης, οι 5 για την ΑΕΚ. Μάντιτς με καριέρα στην ελληνική Α2, εδώ θα σηκωθεί για 3. Η μπάλα θα του παίξει άσχημο παιχνίδι. Νέα επίθεση για τον Ηλυσιακό. Χατζής. Καρίδας. Και ο Καρίδας έχει εμπειρίες ασφαλώς. Ένας παίκτης με πολύ μεγάλη θητεία στην Α2 αλλά έχει σταθεί και στην Α1 με αρκετές αξιώσεις. Νάτος εδώ, θα μπει μέχρι μέσα. Άστοχο το σούτ, το rebound από τον Μάντιτς. Πρώτη πάσα για τον Μπόιτ χωρίς να πατήσει την τελική γραμμή όπως είπαν οι διαιτητές. Ο Μπόιτ οργανώνει την επίθεση της ΑΕΚ και εμείς πηγαίνουμε στον πάγκο της, εκεί όπου βρίσκεται ο Δημήτρης Κοντός. Θέλω μυαλό. Αυτό είπε ο Άγγελος Κορονιός στους παίκτες του. Διαχειριστείτε σωστά το παιχνίδι και προσέξτε πάρα πολύ στην άμυνα. Ενώ οι δικές είναι οι εντολές που έχει δώσει στον Μπόιτ, γιατί θεωρεί ότι αν σταματήσει το ρυθμό του Καρίδα θα είναι ένα πολύτιμο στοιχείο για να φτάσει στη νίκη. Η ΑΕΚ η οποία εξακολουθεί και ποστάρει από το ξεκίνημα του αγώνα τα forward και έχει αρκετά forward κοντά στο καλάθι του Ηλυσιακού. Στον πάγκο του οποίου πηγαίνουμε για να ακούσουμε τις οδηγίες του Κώστα Βλεβαράκη από τον Μιχάλη Πέτκοφ. Λοιπόν, ο προπονητής του Ηλυσιακού ζητά από τον Καρίδα να πιέσει πολύ τον Μπόιτ και οι υπόλοιποι παίκτες να είναι πιο κλειστοί η άμυνά τους, έτσι ώστε όταν η μπάλα πάει στο low post να υπάρχει βοήθεια από κάποιον παίκτη. Θέλει να ελέγξουν τα rebound, να πηγαίνουν όλοι στα rebound και όποτε μπορεί να τρέξουν στον ευνηδιασμό και σε οργανωμένες επιθέσεις να ψάξουν να βρουν τον Χατζή. Ο κότσος Βλεβαράκης είδε αυτή τη στιγμή ότι υπάρχει πρόβλημα, γι' αυτό τώρα όπως ακούσαμε μας είπε ότι πρέπει να υπάρχει βοήθεια κάποια στιγμή εκεί, γιατί φορτώνονται και με φάουλ οι παίκτες του Ηλυσιακού. Και αρκετές φορές οι παίκτες της ΑΕΚ έχουν βάλει γαλάθη, έχουν πάρει και φάουλ μαζί. Από την βολή του Δοργοφίκη. 22-22 το σκορ. Ο Μάντιτς πίεσε στην επαναφορά.
Η μπάλα όμως παραμένει στην κατοχή του Ηλυσιακού. Εκεί όπου βρίσκεται ο Νίκος Χατζής. Πίεση της ΑΕΚ με παγίδα στα 4 τέταρτα. Προσπάθησαν να κάνουν μια παγίδα στα πλάγια χωρίς να βγει. Από τον παίχτη που μαρκάρει το παίχτη του out. Εδώ όμως η καλή, η δυνατή άμυνα της ΑΕΚ επέφερε αποτέλεσμα, καθώς ο Καρίδας έχασε την ισορροπία του και πάτησε στο κέντρο του γηπέδου. Ακριβώς αυτή είναι η φάση. Μας την έδωσε ο σκηνοθέτης μας ο Νίκος Βόμπος. Καρίδας, ο οποίος ζήτησε φάουλ βέβαια, αλλά οι διαιτητές είδαν ότι ήταν πάνω στην τρίπλα το μαρκάρισμα. Βλέπουμε και τα λάθη. 3 για τον Ηλυσιακό, 2 για την ΑΕΚ. Νικολαίδης. Εκεί κακό κοντρόλ από τον Βαρκοφίκη. Το εκμεταλλεύτηκαν οι γηπεδούχοι. Χατζής. Πάνω του είναι ο Κάσλ. Θα πάρει το φάουλ. Θα βάλει και το καλάθι ο Νίκος Χατζής, ο οποίος έχει ζήσει και τι δεν έχει ζήσει με τη φανέλα της ΑΕΚ βέβαια. Σίγουρα είναι ένα ιδιαίτερο παιχνίδι για τον Νίκο Χατζή, αλλά από εκεί και πέρα όλα αυτά θα είναι μετά το παιχνίδι. Τώρα μέσα στο παιχνίδι είναι παίκτης του Ηλυσιακού και θα προσπαθήσει για την ομάδα του. Έτσι ορίζει ο επαγγελματισμός. Μα και ποιος λέει ότι δεν υπάρχει συναίσθημα για την ομάδα που αγωνίζεται κάποιος. Σίγουρα. Να εδώ ο Χατζής, ο οποίος βάζει τον Ηλυσιακό μπροστά με 3. 25-22. Και ο ίδιος φτάνει επίσης στους 5. Κάσλ. Κάσλ είναι ο πιο αξιόπιστος άσος για την ομάδα της ΑΕΚ. Παρ' όλα αυτά τα 38 χρόνια που κουβαλάει στις πλάτες του δεν τον αναγκάζουν να αγωνιστεί με την ίδια φρεσκάδα σε όλο τον αγώνα. Ο Βαρκοφίκης προσπάθησε να τελειώσει με το αριστερό χωρίς αποτέλεσμα. Πολύ δυνατή η άμυνα και του Ηλυσιακού κοντά στο καλάθι πλέον. Τόντιτς. Το φάουλ είναι από τον Μάτιτς. Εκεί υπήρχε υψομετρική διαφορά, την οποία προσπάθησε να εκμεταλλευτεί ο παίκτης του Ηλυσιακού και τα κατάφερε παίρνοντας 2 βολές. Γι' αυτό επαναφέρει αμέσως τον Κοχαντάρεβιτς ο κύριος Κορονιός. Κάναμε λόγο για τον Νίκο Χατζή νωρίτερα, ο οποίος με το Δήμο Τικούδη έγραψαν σπουδαία ιστορία φορώντας τη φανέλα της ΑΕΚ. Πήραν και το τελευταίο πρωτάθλημα της ομάδας το 2002. Σίγουρα. Μια ομάδα η οποία έδωσε μεγάλες χαρές στον κόσμο της ΑΕΚ. Και η οποία τα τελευταία χρόνια αντιμετωπίζει τεράστιες δυσκολίες, οι οποίες έχουν να κάνουν ακόμη και με την επιβίωσή της. Ο Τόντιτς θα ευστοχίσει για το 27-22. Τζάρετ Χάρτ, το νέο όνομα στην πεντάδα της Ένωσης, αντικαθιστά τον Μάντιτς. Πρόβλημα στην άμυνα εκεί. Στο μεταξύ υπάρχει κάποια ένταση στις κερκίδες και καλό είναι να μην συνεχιστεί. Εμάς βέβαια μας ενδιαφέρει το παιχνίδι και εκεί εστιάζουμε. Νικολαίδης. Χάρτ. Πάνω του είναι ο Μπάξτερ. Δικούδης θα ξεκινήσει από το high post για το lay-up. Το follow όμως από τον Κοχαντάρεβιτς. Καλή κίνηση του Δικούδη. Ήρθε όμως ο Κοχαντάρεβιτς. Ένας εναντίον από το high post. Πέρασε πολύ ωραία. Άστα είναι το καλάθι, δεν έκανε το μπάλα, δεν το έκανε το χατήρι. Αλλά η διάθεση για τα επιθετικά rebound αυτή τη στιγμή της ΑΕΚ και του Κοχαντάρεβιτς έδωσε και πάλι λύση. 5 μάλιστα επιθετικά rebound έχει ο Κοχαντάρεβιτς που έχει φτάσει στους 9 πόντους. Τόντιτς με δεύτερη προσπάθεια πάλι θα αστοχίσει. Και η ΑΕΚ τώρα προσπαθεί να τρέξει. Πρώτη πάση στο Κοχαντάρεβιτς. Εξαιρετικό το lay-up. 27-26. Ψηλώνει ο Ντάρκο Κοχαντάρεβιτς. Μειώνει σε έναν τη διαφορά. Βλέπουμε εδώ στα απόλυτα ευθυνδιασμοί και των δύο ομάδων. Ένας για τον Ηλυσιακό, 2 για την ΑΕΚ. Μπάξτερ. Δεύτερη προσπάθεια από τον Αμερικανό, ο οποίος θα σκοράρει. Μπάξτερ, ένας πρικισμένος σκόρερ.
σκοράρει 16 πόντους ανά παιχνίδι με τη φανέλα του Ηλυσιακού. Σήμερα είναι στους 7 με 1 σε 1 τρίποδο και 2 στα 5 τρίποδα. Και εδώ ο Γιώργος Γαλιώτος, άλλος ένας ψηλός που χρησιμοποιήθηκε χωρίς να έχει ο Κώστας Φλεβαράκης άλλη επιλογή για τη συγκεκριμένη θέση. Έτσι λοιπόν αναδεικνύεται και ο Γαλιώτος που είχε μια προσωπική περιπέτεια και αναγκάστηκε να μείνει με τραυματισμό ένα μήνα εκτός αγωνιστικής δράσης, αλλά και ο Κουκουλάς, παίκτες χωρίς να έχουν πρώτερες εμπειρίες από τη μεγάλη κατηγορία, βρήκαν όμως χρόνο συμμετοχής και παίρνουν μέχρι στιγμής την ευκαιρία στα χέρια τους, γιατί δείχνουν ότι μπορούν να παίξουν στην Α1. Το παιχνίδι ξανάρχισε. Boyd, το Χαντάρεβιτς, πάνω του είναι ο Γαλιώτος, άλλος ένας παίκτης που πέφτει πάνω του, αλλά ο Κοχαντάρεβιτς είναι ασταμάτητος μέχρι στιγμής. Φτάνει στους 13 πόντους και φέρνει την ΑΕΚ. Ενώ υπάρχει εδώ μια ένταση ανάμεσα, η ένταση μεταφέρεται στον αγωνιστικό χώρο ανάμεσα στον Baxter και τον Τικούδη. Οι ψυχρεμότεροι επεμβαίνουν βέβαια. Κοκορομαχία η οποία συνεχίζεται ανάμεσα στον Αμερικανό αλλά και τον Έλληνα. Είπαμε εξ αρχής ότι διακυβεύονται πολλά στο απόψινό παιχνίδι. Παρ' όλα αυτά, μπάσκετ είναι αυτό, αθλητισμός είναι αυτός. Τεχνική ποινή στον Baxter. Τεχνικές ποινές που μοιράζει ο Χρήστος Σοδούλη. Πηγαίνουμε στον Μιχάλη Πέτκοφ. Μιχάλη. Έδωσαν από μία τεχνική, από ένα φάουλ και στους δύο παίκτες. Για να ακούσουμε για το Δημήτρη Κοντό. Έχει ξεκινήσει μία μίνι διαμάχη με τον Τικούδη και τον Ντόουσον. Δύο φάσεις πριν που τράβηξε ο Ντόουσον τη φανέλα του Τικούδη. Ο Baxter μπήκε στη μέση και έτσι έχει ξεκινήσει ένα μίνι γαϊτανάκι ανάμεσά τους, το οποίο σταμάτησαν οι διαιτητές από μία τεχνική ποινή. 5-40 ακόμη για το ημίχρονο. 29-28 μπροστά ο Ηλυσιακός. Baxter σηκώνεται από την κορυφή, θα στοχίσει rebound από τον Τικούδη και foul. Από ποιον? Από τον Κοχαντάρεβιτς, όπως λένε οι διαιτητές, τον Γαλιώτο στη διεκδίκηση του rebound. Όχι, φάουλ πρέπει. Όχι, τελικά υπάρχει επιθετικό φάουλ. Για να ξαναδούμε τη φάση. Το φάουλ το οποίο είναι από τον Ντόουσον, όπως έδωσαν οι διαιτητές, πάνω στο Δήμο Τικούδη. Από 3 ομαδικά φάουλ και οι δύο ομάδες σε αυτή τη δεύτερη περίοδο. Χαρτ, rebound από τον Ντόουσον. Πρώτη πάσα για τον Χατζή. Ντόουσον μέσα στη ρακέτα. Θα καταφέρει και θα ευστοχίσει. Μετράει το καλάθι. Όπως βέβαια ο Χαντάρεβιτς απερίσκεπτα θα έλεγα τράβηξε την Στεφάνη, κάτι το οποίο απαγορεύεται. Αυτόματα μετράει το καλάθι στην προκειμένη περίπτωση. Ξαναβλέπετε στο replay τι ακριβώς συνέβη. Η μπάλα μπορεί και να μην έπεσε στο καλάθι. Ποτέ δεν μπορείς να προεξοφλήσεις τι θα κάνει η μπάλα. Το Χαντάρεβιτς, φάουλ από το Γαλιώτο. 31-28 μπροστά ο Ηλυσιακός. Παιχνίδι για γερά νεύρα. Σίγουρα τώρα ο είσοδος του Καρίδα και του Χατζή έχουν δώσει στον Ηλυσιακό την εμπειρία και την ενέργεια αυτή τη στιγμή να... Θα έλεγα και το καθαρό μυαλό το οποίο έλειπε στην αρχή από τον Ηλυσιακό. Σίγουρα, εντάξει, τα πρώτα λεπτά μπορεί να και για λόγους τακτικής ο coach Φλεβαράκης να... επειδή θα υπήρχε ένταση και πάθος, ίσως να μην φορτωθούν και φάουλ κάποιοι παίχτες. Αυτή τη στιγμή και ο Καρίδας και ο Χατζής δίνουν την ποιότητα στον Ηλυσιακό να είναι μπροστά. Την επαναφορά ο Χάρτ για την ΑΕΚ, Τικούδης. Πάνω του είναι ο Ντόουσον. Φλίντερ Μπόιντ. Για τον Τικούδη, ο Γαλιώτος ο οποίος δίνει πολύ σκληρές μάχες με τον Κοχαντάρεβιτς. Χάρτ, το κλέψιμο από τον Γαλιώτο. Εκεί έπεσαν χέρια πάνω στον Κοχαντάρεβιτς και έγινε το κλέψιμο. Baxter για 3. Rebound από τον Τικούδη. Και ήρεμο πλέον τέμπο σε επίδεση για την ΑΕΚ. Κάτι το οποίο προφανώς έχει ζητήσει και ο Άγγελος Κορονιός, Δημήτρη Κοντό, έτσι. Επαναλαμβάνει συνέχεια την ατάκα, παίξτε με μυαλό, παίξτε με τον χρόνο και βρείτε την καλύτερη επιλογή. Και η κατεύθυνση είναι να περνάει μπάλα συνέχεια μέσα στο ζωγραφιστό.
Εδώ όμως ο Χάρτ θα κάνει βήματα σε μια φάση που φάνηκε αρχικά να υπάρχει φάουλ από τον Baxter. Εφόσον δεν έδωσαν φάουλ οι διαιτητές, τότε ήταν βήματα. Εφόσον δεν έδωσαν φάουλ οι διαιτητές, παρόλα αυτά το χέρι του Baxter δεν ήταν στην κατακόρυφο. Ναι. Χατζής, 31-28 μπροστά ο Ολυσιακός. Κυρίτσης θα πάρει το σκριν από τον Γαλιώτο. Το κλέψιμο όμως γίνεται από τον Νικολαίδη. Και το φάουλ από τον Baxter είναι το 5ο ομαδικό για τον Ολυσιακό. Συνεπώς βολές για τον Μάκη Νικολαίδη. 3:52 πριν να πάμε στην ανάπαυλα του αγώνα. Δεύτερο ατομικό φάουλ για τον Jimmy Baxter. Μιχάλη Πέτροφ, πώς είναι τα πράγματα στον πάγκο του Κώστα Φλεβαράκη? Ο Κώστας Φλεβαράκης έχει σαφώς παράπονα από τους παίκτες του, επιθετικά τουλάχιστον. Θέλει να έχουν περισσότερο υπομονή και πιο καθαρό μυαλό. Και στην άμυνα θέλει να πιέσουν περισσότερο, θέλει να κλέψουν μπάλα όπως έγινε πριν με το Βαλίτη. 31-30 από τα χέρια του Νικολαίδη το σκορ και πάλι στον πόντο. Χατζής, ο οποίος κατεβάζει και την μπάλα. Πάνω του είναι ο Νικολαίδης. Θα μπει μέχρι μέσα, ανάποδο lay-up. Το rebound από τον Τικούδη. Ποιος θα πρέπει να έχει πασάρει στον Καρίδα αυτή τη στιγμή για ένα ελεύθερο σουτ. Μέχρι μέσα. Θα στοχίσει δύο χαμένα lay-up στον ευθυνδιασμό από την ΑΕΚ. Ένα από τον Κοχαντάρεβιτς και ένα από τον Καλινικίδη. Όχι όμως και από τον Κυρίτσι, καθώς το καλάθι μετρά. Γιατί έπιασε Στεφάνη πάλι. Δεύτερη φορά που πιάνουν Στεφάνη οι παίκτες της ΑΕΚ. Και φάουλ από τον Boyd δίνει μία βολή στον Αλέξη Κυρίτσι. Ξαναβλέπουμε τη φάση. Εδώ και πάλι πιάνει τη Στεφάνο Κοχαντάρεβιτς. Εδώ έλειψε το καθαρό μυαλό από τον Εψιλό. Σίγουρα βλέπουμε ένα παιχνίδι, όπως το είπαμε, με πάθος και ένταση. Απλά δεν πρέπει να παρασυρθούν ούτε οι παίχτες ούτε οι προπονητές. Γιατί κάποιες τέτοιες λεπτομέρειες είναι που θα κρίνουν το παιχνίδι στο τέλος. 33-30 το σκορ για τον Ολυσιακό. 3:24 απομένουν για το ημίχρονο. Εμείς πηγαίνουμε σε μια σύντομη διακοπή. Καλησπέρα σας. Για αύριο προβλέπονται ισχυρές καταιγίδες. Οι άνεμοι θα πνέουν βόρειοι, βορειοδυτικοί, απεριόριστοι και οικονομικοί. Αυτό είναι. Συνταγές επιτυχίας. Ένα εγχειρίδιο επαγγελματικού προσανατολισμού για αυτούς που ψάχνουν την τύχη τους. Ένας οδηγός επιβίωσης για εκείνους που ψάχνονται χωρίς να ξέρουν τι θέλουν. Μια εκπομπή για τα επαγγέλματα που πεθαίνουν και γεννιούνται στο κατόφλι των καιρών μας. Εικόνα σου είμαι. Κυριακή, 4 παρατέταρτο, ΕΤ1. 3 λεπτά και 24 δευτερόλεπτα που μένουν εδώ στο κλειστό του Ηλυσιακού για να φτάσουμε στο ημίχρονο του αγώνα. Οι γηπεδούχοι προηγούνται 33-30 της ΑΕΚ σε ένα παιχνίδι το οποίο πραγματικά έχει πολύ δυνατές προσωπικές μονομαχίες. Εδώ η τελευταία φάση, ορθότατα οι διαιτητές μέτρησαν το καλάθι. Και πολύ ωραία πάσα του Καρίδα. Καθώς ο Κοχαντάρεβιτς τράβηξε την Στεφάνη την ώρα που ο Μπόιτ έκανε φάουλ πάνω στο Κυρίτσι. Δικαίωμα και για μια ελεύθερη βολή στον Έλληνα forward. Guard forward. Να, εδώ ο Άλεξ Κυρίτσης δεν έχει καταφέρει μέχρι στιγμής να πάρει προσπάθειες, εγκλωβισμένος από την άμυνα της ΑΕΚ, που βέβαια έχει διαβάσει την άμυνά της και ξέρει τι πρέπει να κάνει. Σίγουρα δίνεται μεγάλο βάρος στην άμυνα πάνω στον Κυρίτσι. Αλλά από εκεί πέρα ο Ολυσιακός αυτή τη στιγμή και από τον Χατζή και από τον Καρίδα και από τον Baxter παίρνουν λύσεις. 34-30 μπροστά γηπεδούχοι. Νικολαίδης για τον Δορκοφίκη. Βήματα από τον αρχηγό της ΑΕΚ. Και εμείς πηγαίνουμε στον πάγκο της και τον Δημήτρη Κοντό. Η φάση που είδαμε τώρα ήταν αυτή που σχεδίασε ο Άγγελος Κορονιός στο μπλοκάκι του πριν. Να συνεργαστεί δηλαδή ο Νικολαίδης με τον Δορκοφίκη. Φυσικά δεν περίμενε την εξέλιξη με τα βήματα. Επίσης επισήμανε να υπάρξει μεγάλη προσοχή στην άμυνα και τους συνέστησε να ηρεμήσουν γιατί στα τελευταία λεπτά δεν έχουν τις καλύτερες επιλογές.
Αυτό είναι αλήθεια. Πηγαίνουμε και στην άλλη πλευρά, στον πάγκο του Κώστα Φλεβαράκη, ο οποίος ετοιμάζει και τον Νόντα Παπαντονίου, Μιχάλη. Ακριβώς. Λοιπόν, ο Κώστας Φλεβαράκης είχε επίσης να παίξει μια άμυνα ζώνης, απλά να μην έχουν μεγάλες αποστάσεις μεταξύ τους, έτσι ώστε να μπορούν να κλείνουν και να δίνουν και βοήθειες, και στην επίθεση θέλουν να ψάξουν να βρουν το Γαλλιώτο, όταν θα κάνουν ένα λάθος. Ο Γαλλιώτος, ο οποίος τη δεδομένη χρονική στιγμή είναι ο ψηλότερος μέσα στον αγωνιστικό χώρο με τα 2-9. Το Χαντάρετς από την άλλη έχει 2-6, αλλά σίγουρα έχει πιο γεμάτο σώμα ο ψηλός του Ηλυσιακού. 2,5 λεπτά ακόμη. Μπόιτ για 3, άστοχος. Rebound από τον Καλλινικίδη. Καθώς βρέθηκε με αντίπαλο τον Παπαντονίου. Μπόιτ. Καρίδας πηγαίνει για το κλέψιμο. Το Χαντάρεβιτς από τα 3 μέτρα με αυτό το hook πολύ εύκολα θα σκοράρει. Ο ίδιος θα φτάσει στους 15 και θα μειώσει σε 34-32. Η ΑΕΚ που γνωρίζει πολύ καλά τι θέλει να κάνει πάνω στο παρκέ. Σίγουρα παίρνει λύσεις κοντά στο καλάθι από τον Καφαντάρευ, τον Τικούδη ή τον Ασημακόπουλο. Passing game από τον Ηλυσιακό, αλλά τελικά ο αλτρουισμός δεν βγαίνει πάντα σε καλό. Ναι, δεν υπήρχε συγκέντρωση για να δουν το χρόνο, πόσο έχει κυλήσει, έτσι ώστε να εκδηλώσουν επίθεση. Λάθη που Γιώργο Βλασόπουλε νωρίτερα ανέφερες ότι επί της ουσίας θα κρίνουν και το σημερινό παιχνίδι. Σίγουρα, αν το παιχνίδι πάει μέχρι το τέλος έτσι θα μετρήσουν όλα αυτά τα λάθη. Και αυτό το λέω άλλωστε πέρασε και τον Νίκο Χατζή στον αγωνιστικό χώρο Κώστας Φλεβαράκης. Νικολαίδης με αντίπαλο τον Χατζή. Πολύ δύσκολη προσπάθεια, το rebound από τον Ντόουσον. Παπαντονίου. Θα πάει μέχρι μέσα και θα κάνει επιθετικό φάουλ τελικά, όπως λένε οι διαιτητές. Εκεί ο νεαρός ο Παπαντονίου πρέπει να βάλει πρώτα το μυαλό και μετά την ταχύτητα να δουλέψει. Εντάξει, δίνονται ευκαιρίες σε αυτά τα παιδιά, αλλά αυτή τη στιγμή πλέον τα πράγματα είναι πολύ δύσκολα στην Α1. Πρέπει να κάνουν συγκεκριμένους ρόλους, πρέπει να κάνουν ακριβώς ό,τι τους ζητάει ο προπονητής τους και να έχουν θετική παρουσία μες στο γήπεδο. Νικολαίδης, 1 και 20 ακόμη για το ημίχρονο. Προσπαθεί να βγάλει κατά τον Βαντάρεβιτς, τελικά Τικούδης στο high post. Νικολαίδης θα σηκωθεί για 3, κατά την προσφυλή του συνήθεια. Το rebound αρχικά από τον Baxter και στη συνέχεια από τον Dawson. Αυτός είναι ο Νίκος Χατζής. Βήματα βέβαια, καθώς έπεσαν πάνω του και ο Τικούδης και ο Νικολαίδης. Ίσως τώρα κλείνει η άμυνα της ΑΕΚ πάνω στο Χατζή και ο Χατζής πρέπει να έχει και την πάσα έτοιμη. Και αυτό ήταν το ένατο λάθος από τον Ηλυσιακό. Ασφαλώς ένα στοιχείο που προβληματίζει τους γηπεδούχους. 34-32 το σκορ και ενώ έχουμε μπει στο τελευταίο λεπτό του ημιχρόνου, 57 δευτερόλεπτα απομένουν ακόμη. Time out, επανερχόμαστε σε λίγα δευτερόλεπτα. Επανήλθαμε στο κλειστό των Ηλυσίων. 34-32, 57 δευτερόλεπτα απομένουν ακόμη. Γιώργο Βλασόπουλε, ένα παιχνίδι το οποίο πηγαίνει πόντο-πόντο, καλάθι και θα έλεγα μάχες σώμα με σώμα. Σίγουρα, έτσι είναι. Από την αρχή αυτό περιμέναμε. Βλέπουμε ότι έτσι πηγαίνει το παιχνίδι και έτσι πιστεύω ότι θα συνεχιστεί. Ένα ενδιαφέρον είναι σημείο ότι 22 πόντους έχουν πετύχει ψηλή της ΑΕΚ από τους 32 αυτή τη στιγμή. Ο Κοχαντάρεβης μάλιστα με 15 είναι ο καλύτερος σκόρερ και από τις δύο ομάδες. Και δείχνουν από εκεί αυτή τη στιγμή και να παίρνουν πόντους αλλά και να φορτώνουν με φάουλ τους αντίστοιχους ψηλούς του Ηλυσιακού. Τώρα από εκεί πέρα είναι λίγο άστοχη η ΑΕΚ από μακριά. Το θέμα είναι στη συνέχεια. Εδώ είναι ο Άγγελος Κορονιός και εμείς πηγαίνουμε στον πάγκο του και τον Δημήτρη Κοντό. Ο Τικούδη θέλει να δει ο Άγγελος Κορονιός. Μένει να δούμε αν θα το καταφέρει να βγει το σύστημα που σχεδίασε και μέσα στο παρκέ. Πηγαίνει στην εμπειρία, κάτι απόλυτα λογικό. Ο προπονητής της Ένωσης, Μάντιξ.
Boyd, η μπάλα περνά στο Δικούδη. Θα παίξει ένας με έναν τον Ντόουσον. Θα βγάλει για τον Κοχαντάρεβιτς. Εξαιρετική ενέργεια από τον Δικούδη και το τελείωμα από τον Κοχαντάρεβιτς. 34 όλα, μισό λεπτό ακόμη. Μιχάλη Πέτκοφ. Ο Κώστας Φλεβαράκης είχε ζητήσει να μην δεχτούν καλάθι σε αυτή τη φάση, κάτι που δεν κατάφεραν παίκτες, και στην επίθεση είχε ζητήσει να παίξουν pick and roll ο Baxter με τον Ντόουσον. Μπάλα περνά στον Ντόουσον. Παπαντονίου στην περιφέρεια. Προσπάθησε να βγάλει για τον Κυρίτσι. Κατά τύχη πήγε η μπάλα στα χέρια του Ντόουσον και αυτός σκόραρε εξ επαφής για το 36-34. 9 δευτερόλεπτα απομένουν ακόμη μετά το καλάθι του Ηλυσιακού, το οποίο βλέπετε και πάλι. Και νέο time out από την ΑΕΚ βέβαια για την εκδήλωση αυτής της τελευταίας επίθεσης του ημιχρόνου. Εδώ τα συγκεντρωτικά στατιστικά με τα λάθη να έχουν φτάσει στα 10 για τον Ηλυσιακό. 6 έχει η ΑΕΚ από την άλλη πλευρά. 9 επιθετικά rebound για την Ένωση, σημείο στο οποίο δείχνει να βελτιώθηκε ο Ηλυσιακός αυτά τα τελευταία αγωνιστικά λεπτά. 17 μόλις %, στο τρίποδο για την ΑΕΚ, η οποία επιμένει, έχει 1 στα 6. Σίγουρα έχει πάρει προσπάθειες κοντά στο καλάθι, αλλά κάποια στιγμή που δεν μπορέσει η μπάλα από εκεί να πάει στο καλάθι, βγήκε έξω, αλλά και η ΑΕΚ δεν ήταν εύστοχη έτσι ώστε να πάρει και κάποια μακρινά σουτ. Εδώ βλέπουμε μια ωραία προσπάθεια του Ντικούδη. Αυτή τη φορά προσπάθησε να έρθει βοήθεια πάνω στον Ντικούδη. Βέβαια πέρασε από το κέντρο ο Ντικούδης, πράγμα που δεν έπρεπε να αφήσει άμυνα του Ηλυσιακού. Ήρθε βοήθεια και ο Ντικούδης σαν έμπειρος παίκτης πάσανε πολύ ωραία την μπάλα. Κύριε Βλασόπουλε, από την μία υπάρχει η εμπειρία της ΑΕΚ, από την άλλη υπάρχει ο νεανικός ενθουσιασμός από τον Ηλυσιακό. Και μέχρι πρώτου τζάμπολ γνωρίζαμε ότι ο Ηλυσιακός ήταν αυτός που έδειχνε ένα καλύτερο πρόσωπο. Παρ' όλα αυτά, η εμπειρία σε τέτοια παιχνίδια νομίζω ότι είναι στοιχείο που μπορεί να αποδειχθεί καταλυτικό. Σίγουρα. Τώρα η ΑΕΚ παίζει ένα παιχνίδι ζωής και θανάτου. Δεν νομίζω ότι κανένας παίκτης αυτή τη στιγμή, είτε από παράγοντας είτε προπονητή στην ομάδα, θα μπορούσε να σκεφτεί ότι θα χάσει. Δηλαδή παλεύουν όλοι για την νίκη και σίγουρα δεν υπάρχει τίποτα καλύτερο αυτή τη στιγμή για να δούμε ένα πολύ ωραίο και ενδιαφέρον παιχνίδι. Boyd, τελευταία επίθεση της ΑΕΚ. Θα πάει μέχρι μέσα, θα πάρει το φάουλ από τον Παπαντονίου και βέβαια βολές. Δημήτρη Κοντέ, αυτή ήταν η εντολή του Άγγελου Κορονιού. Αυτή ήταν μια καλή και γρήγορη μεταφορά της μπάλας με τον Χάρτ ακροβολισμένο στη γωνία, ώστε αν έβγαινε άμυνα πάνω στον Boyd να την έσπαγε στο Χάρτ να έπαιρνε το ελεύθερο σουτ.